Εν ώψη τη νέα αγωνιστική περίοδου, οι Μπενίτσε αντιμετώπισαν τον Μεγαλέξανδρο στο γήπεδο τη ΕΠΣ στο Κανόνι και νίκησαν. Ο προπονητή λοιπόν των Μπενιτσών, ο κ. Πατέλη, είναι κοντά μα να μα πει για αυτή την πρώτη νίκη, επίσημη νίκη τη ομάδα. Καταρχήν, ευχαριστούμε που θα μιλήσουμε. Πείτε μα λίγο για τα πρώτα σχέδιά σα πριν πάμε στο παιχνίδι εν ώψη τη νέα αγωνιστική περίοδου. Καταρχήν, να ευχαριστήσω και εγώ το κανάλι σα και όλου εσά. Να ευχηθώ καλή ποδοσφαιρική σεζόν, υγεία σε όλους, παράγοντες, παίχτες, ηγεσίες και σε όλη την Κέρκυρα να έχουν υγεία χωρίς τραυματισμούς. Όσον αφορά για τα σχέδιά μας, να πούμε μια αλήθεια τώρα. Καλοκαίρι και ποδόσφαιρο στην Κέρκυρα πιστεύω ότι είναι δύο πράγματα που δεν ταιριάζουν. Οι περισσότεροι παίχτες δουλεύουν. Είναι δύσκολο να παρακολουθήσουν το σύνολο των προπονήσεων. Δεν γίνεται ποτέ προπόνηση με όλους τους ποδοσφαιριστές. Αν και δουλεύουμε σε δύο γκρουπ, αν και δουλεύουμε καθημερινά, αν και δουλεύουμε με διαφορετικές ηλικίες και παίχτες, είναι λίγο δύσκολο να βρεθεί όλη η ομάδα την ίδια μέρα στην προπόνηση, όσο οι καλοκαιρινές δουλειές είναι ακόμη στα φόρτε τους. Ίσως να μαζευτεί σιγά σιγά. Και τα περισσότερα γκολ μπήκαν στο δεύτερο ημίχρονο, ήθελε η ομάδα λίγο να δέσει, να βρεθεί. Κοιτάξτε, όπως είδατε, στο δεύτερο ημίχρονο έγιναν κάποιες αλλαγές. Προσπαθούμε τους συνεργάτες μου να χρησιμοποιούμε όλο το υλικό που έχουμε. Και να πω την αλήθεια, προσπαθήσαμε σε αυτό το παιχνίδι, επειδή είναι παιχνίδι προετοιμασίας στην ουσία, αυτά τα παιχνίδια του κυπέλου πρέπει να τα βλέπουμε σαν παιχνίδια προετοιμασίας, να χρησιμοποιήσουμε παίκτες που δεν έχουν πολλά λεπτά συμμετοχής, δεν έχουν παίξει ποτέ μαζί. Και φάνηκε για ένα διάστημα ότι τα πόδια τους είναι βαριά από την προετοιμασία, δεν βρίσκονται. Στο δεύτερο ημίχρονο όμως έγιναν καλύτερες συνεργασίες. Έπαιξε ο βασικός κορμός. Ήταν λίγο πιο εύκολο να ξεκλειδώσουμε την άμυνα και μας βοήθησε σε αυτό και η είσοδο δύο έμπειρων παιχτών που σε αυτή την φάση θα χρειαστούν πάρα πολύ. Αυτό να ξέρετε ότι είναι λίγο δύσκολο. Όσο και να δουλέψουμε, είναι λίγο δύσκολο. Τώρα, πέρσι η πορεία ήταν άκρως επιτυχημένη για τις Μπενίτσες. Θα μπορούσε κάτι τέτοιο να γίνει και φέτος, να υπάρχει μια ανάλογη πορεία. Κοιτάξτε. Σε αυτή τη φάση θέλουμε να κρατήσουμε μικρό καλάθι. Κοιτάμε παιχνίδι με παιχνίδι. Από αυτό το παιχνίδι και μόνο, αυτό που κρατάμε είναι μόνο το αποτέλεσμα, μόνο την πρόκριση, τίποτε άλλο. Θα μιλήσουμε παιχνίδι με παιχνίδι. Ίσως είναι πιο εύκολα φέτος τα πράγματα από ότι πέρυσι. Πέρυσι η ομάδα ήταν υποχρεωμένη να βγει πρώτη, δεύτερη, να πρωτοστατήσει. Φέτος θα είμαστε πολύ ευχαριστημένοι αν κάνουμε μια καλή πορεία. Έμεινε και ο βασικός κορμός της ομάδας από πέρυσι. Έχουμε άψογη συνεργασία συνεργάτες. Και η διοίκηση προς αυτή την κατεύθυνση. Αλλά να ξέρετε ότι είναι λίγο νωρίς ακόμα. Είναι πολύ βαριά τα πόδια των ποδοσφαιριστών. Είναι καθημερινές προπονήσεις. Έχουν κάνει πάνω από 25 προπονήσεις σε διαφορετικές ώρες και μέρες. Θα αργήσει λίγο να δείξει η Μπενίτσα αυτό, όπως και πέρυσι, αν θυμάστε. Θα αργήσει να δείξει αυτό που πραγματικά μπορεί. Ωραία. Πρώτο παιχνίδι λοιπόν με το Μέγα Αλεξάνδρο Νικηφόρο για εσάς. Τέλος του μήνα ξεκινάει και το πρωτάθλημα της ΕΠΣ. Εκεί τα πράγματα, οι αντίπαλες ομάδες έχουν ενδυναμωθεί. Υπάρχουν έτσι δυνατά ρόστερ. Ποιος είναι ο στόχος στο πρωτάθλημα? Όπως σας είπα, είναι πιο εύκολος φέτος ο ρόλος μας από πέρυσι. Θα παίξουμε πρώτα απ' όλα καλό ποδόσφαιρο, να το ευχαριστείτε ο κόσμος. Θα φτιάξουμε μια ομάδα η οποία θα είναι συμπαγής. Θα προσπαθήσει στην ίδια φιλοσοφία με πέρυσι να προωθήσει και ένα-δύο παιδιά από την περιοχή. Και αυτό που θέλουμε είναι να κάνουμε μια αξιολόγη πορεία. Δεν ξεχνάμε ότι είμαστε σταυτοπούτα, ότι είμαστε πρώτη φορά στην Αλφαίνα. Πάντως, ακόμα και όταν ήσασταν με τρία γκολ μπροστά, υπήρχε μαχητικότητα, δύνατο οδηγίες, υπήρχε πάθος, το κυνηγάγατε ακόμα το παιχνίδι. Κοιτάξτε, η δουλειά μας είναι δύσκολη εμάς. Εμείς θέλουμε πάντα το καλύτερο. Και αν από αυτά τα παιχνίδια δεν μπορούμε τουλάχιστον να βγάλουμε από τους παίκτες το πάθος και το τρέξιμο, τι μένει? Το αποτέλεσμα περνάει στη δεύτερη μοίρα. Θέλουμε πρώτα να τρέξουν, να προπονηθούν, να το ευχαριστούν και εκείνοι, γιατί αυτά τα παιχνίδια είναι λίγο πιο χαλαρά. Καλή λοιπόν αγωνιστική χρονιά να ευχηθούμε, χωρίς τραυματισμούς και με υγεία. Και εσείς με υγεία. Να είστε καλά, ευχαριστούμε. Ο προπονητής του Μεγάλου Αλεξάνδρου, Δημήτρης Πανδύς, είναι κοντά μας. Να μιλήσουμε λίγο για το παιχνίδι κυπέλλου που προηγήθηκε και την ήττα από τις Μπενίτσες. Βεβαίως και για τους στόχους όσον αφορά το πρωτάθλημα της ΕΠΣ. Καταρχήν, πώς είδατε το παιχνίδι σήμερα? Το παιχνίδι, καταρχήν, από την αρχή ήταν δύσκολο. Ξέρουμε την Μπενίτσα, είναι Α1 κατηγορία, είναι δύο κατηγορίες πάνω από εμάς. Έχει πιο πλούσιο ρόστερ από εμάς. Υπάρχουν παίχτες που είναι αδικημένοι από το κυριακό ποδόσφαιρο, που παίζουν στο τοπικό. Ήρθαμε να παίξουμε, να δούμε το παιχνίδι σαν εμπειρία για τα νέα παιδιά που έχουμε στην ομάδα. Προσπαθήσαμε να παίξουμε το παιχνίδι μας, λόγω ότι δεν έχουμε πολλές προπονήσεις στα πόδια μας, λόγω του Αυγούστου
για τη δουλειά μας που έχουμε τους εδώ στο νησί. Και είναι και όλα τα παιδιά δεν είναι επαγγελματίες. Δεν είναι επαγγελματίες, είναι ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο. Προσπαθούν για αυτά τα παιδιά όταν έχουν ρεπό από τη δουλειά τους οτιδήποτε ή όποτε μπορούν να έρθουν στην προπόνηση. Προσπαθούμε να βγάλουμε κάποια πράγματα μέσα από την προπόνηση. Σιγά σιγά θα βρούμε τον δρόμο μας. Το παιχνίδι ήταν δίκαια η νίκη της Βατενίτσας. Δεν υπάρχουν λόγια για συζήτηση αυτό το πράγμα. Μου κάνει εντύπωση που αναφέρατε στην αρχή το γεγονός ότι υπάρχει ένα πολύ καλό ρόστερ στην Πενίτσα και παίκτες που θα μπορούσαν να είχαν κάνει μεγαλύτερη καριέρα. Είναι πολύ σημαντικό αυτό να αναγνωρίζουμε κερκυραίους παίκτες. Κερκυραίοι παίκτες υπάρχουν πολλοί. Ποιος θα τους ανεβάσει όμως είναι το θέμα. Ποιος θα τους προωθήσει. Υπήρχε ένας άνθρωπος για μένα που μπορούσε να προωθήσει, αλλά τον έχουν καταργήσει από το κερκυραϊκό ποδόσφαιρο, αλλά προσπαθεί. Δεν θέλω να... το όνομά του. Για μένα είναι ένας ο προπονητής εδώ στην Κερκυραία, είναι ο Γιάννης Χοδρογιάννης. Αυτός. Τώρα... Έχει κάνει πολλά ο Γιάννης, η αλήθεια είναι, έχει μια αξιόλογη. Έχει βοηθήσει πολλά παιδιά και αυτό φαίνεται. Τώρα να έρθουμε λίγο. Λίγο και για τους δικούς σας στόχους. Β' κατηγορία, όταν είσαι στην Β' που ουσιαστικά είναι η τελευταία κατηγορία της ΕΠΣ, τι στόχο μπορεί να έχεις, δηλαδή λες παρακάτω δεν πάει. Παραπάνω θα παλέψουμε για να πάμε. Οι στόχοι σας ποιοι είναι? Η στόχη μας για μας είναι να μπαίνουμε σε κάθε παιχνίδι μέσα και να παίζουμε για να κερδίσουμε. Γιατί κανένας δεν μπαίνει στο γήπεδο μέσα για να χάσει. Εμείς αυτό θέλουμε να κάνουμε, αυτό θέλουμε να περάσουμε τη δική μας φιλοσοφία στα παιδιά. Να μπαίνουμε μέσα στο γήπεδο, να κερδίζουμε το παιχνίδι, τα παιχνίδια. Εάν είναι δυνατόν αυτό, γιατί και οι άλλες ομάδες ποδόσφαιρο παίζουν. Και από εκεί θέλουμε φυσικά να ανέβουμε κατηγορία, αλλά θα το δείξουν τα αποτελέσματα αυτό. Πώς κρίνεις το γεγονός ότι μειώθηκαν οι ομάδες? Πολλές ομάδες παραιτήθηκαν, άλλες δεν τα βγάζουν πέρα, άλλες έχουν πάρα πολλά έξοδα και δεν μπορούν να αγωνιστούν. Μειωμένο το πρωτάθλημα όσον αφορά ομάδες. Καλό, θετικό ή αρνητικό? Φυσικά είναι και αρνητικό, γιατί με 8 ομάδες που έχουμε στον όμιλό μας είναι 14 παιχνίδια. 14 παιχνίδια να πάρουμε τι? Μας ζητήσανε να κάνουμε 4 γύρους. 4 γύρους, δηλαδή να πάμε 10 φορές στη Λευκύμη. Γιατί η μία ομάδα που υπάρχει εδώ στην πόλη είμαστε εμείς. Οι άλλες σύλλογες είναι από τον Νότο. Άρα περισσότερα έξοδα για εσάς. Όχι μόνο για εμάς, είναι και οι ομάδες από τη Λευκύμη που θα έρχονται εδώ πάνω. Έτσι. Ναι. Είναι άσχημες οι συνθήκες που έχουμε τώρα σαν χώρα εδώ πέρα και δεν μπορούμε να το κάνουμε αυτό το πράγμα. Τώρα με 8 ομάδες, φυσιολογικά και έγιναν πιο λίγες οι ομάδες. Λόγω οικονομικών. Στόχος πάντως είναι η καλύτερη παρουσία στο πρωτάθλημα που ξεκινάει τέλος Σεπτέμβρη, έτσι. Φυσικά, αυτό είναι το πρώτο. Αυτό είναι το πρώτο. Σε κάθε παιχνίδι, είπαμε, θα μπαίνουμε μέσα για την νίκη. Τώρα, νεαρός ηλικία, τι προσπαθείς να μεταδώσεις στους παίκτες? Δηλαδή, με τα παιδιά, κάποια μπορεί να είσαι και κοντά στην ηλικία, μπορεί να είστε φίλοι. Τι προσπαθείς να τους μεταδώσεις, τι τους λες? Είμαστε φίλοι έξω από το γήπεδο. Μέσα στο γήπεδο, όπως έχουν καταλάβει πολύ καλά και τα παιδιά και το κάνουν και όλα μέσα στο γήπεδο. Είναι ποδοσφαιριστές, ερασιτέχνες μεν, αλλά ποδοσφαιριστές. Ακούνε τι θα τους πω, είναι πάρα πολύ και τους ευχαριστώ για αυτό το πράγμα. Προσπαθώ 30 χρονών, δεν είναι και λίγο, εντάξει, δεν πειράζει. Κάποιοι παίζουν μέχρι τα 40, οπότε... Κάποιοι παίζουν μέχρι τα 40, γιατί εντάξει, αυτό θέλουν να κάνουν. Εγώ πιστεύω ότι μπορώ να κάνω κάτι άλλο. Mm-hmm. Θα προσπαθήσω να κάνω κάτι άλλο. Δεν είμαι ο έμπειρος προπονητής για αυτά, αλλά από αυτά που έχω κάνει, γιατί έχω δουλέψει με έμπειρους προπονητές που σαν ποδοσφαιριστής, προσπαθώ να περάσω και εγώ κάποια πράγματα μέσα στο γήπεδο από αυτά που έχω κάνει εγώ. Καλή αγωνιστική χρονιά να ευχηθούμε, χωρίς τραυματισμούς, με υγεία. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πολύ. Καλά.